για τέταρτη χρονιά λοιπόν. Εδώ στο λιμάνι του Ναυπλίου, ήδη έχουν αρχίσει να καταφτάνουν τα σκάφη. Ναι, από χτες το βράδυ έχουν καταπλέψει αρκετά, είναι έξω στη Ράδα πολύ περισσότερα. Μέχρι το μεσημέρι θα έχει καλυφθεί ο νότιος προβλήτος και αύριο θα συμπληρωθεί το επόμενο του ανατολικό τμήμα του λιμανιού. Πόσα σκάφη αναμένουμε φέτος? Περιμένουμε 96 είναι οι συμμετοχές, αλλά ενδεχομένως να προκύψουν κάποιοι ναύλοι. Δεν μπορούν να γνωρίζουμε τον αριθμό από τώρα. Από τις πληροφορίες που έχετε, πρόκειται να έχουμε μια πολύ καλή διοργάνωση όπως κάθε χρόνο? Φέτος νομίζω ότι είναι μεγαλύτερη διοργάνωση, όχι νομίζω, είμαι σίγουρος ότι είναι μεγαλύτερη διοργάνωση από τα προηγούμενα χρόνια και από τα νούμερα των συμμετοχών, αλλά φυσικά και από τα νούμερα που μας έχουν δώσει οι διοργανωτές, των brokers και των επαγγελματιών οι οποίοι θα αναπτυχθούν, όπως βλέπετε, στο νότιο κομμάτι. Θα προσφέρουν υπηρεσίες σχετικά με το ναυτικό, ναυτιλιακό κομμάτι. Εσείς έχετε εξασφαλίσει την ασφαλή διαμονή των σκαφών εδώ, των πολυτελών σκαφών και φυσικά την εξυπηρέτηση των πληρωμάτων. Η υποχρέωσή μας είναι κατά κύριο λόγο αυτή, αλλά ταυτόχρονα δεν ξεχνούμε ότι είναι ένα φορτωμένο τριήμερο για τον ναύπλιο. Έχουν προβλεφθεί όλα τα μέτρα ασφαλείας αφενός, αλλά αφετέρου και όλα τα μέτρα εξυπηρέτησης των ανθρώπων που θα έρθουν για το τριήμερο συμπολίτη. Διαφημιστικά το ναύπλιο πόσο αναβαθμίζεται με αυτήν την εκδήλωση? Αυτό θα έπρεπε να το πούν άλλοι, εγώ δεν μπορώ να το πω. Νομίζω ότι η εικόνα είναι αυτή που αρμόζει σε μια τέτοια πόλη. Σημειολογικά το μόνο που θα πω είναι ότι εξαιτίας της έκθεσης και αυτό που λέμε ότι το ναύπλιο πλέον μπήκε στα σαλόνια παγκοσμίως των γιότ, ότι πέρυσι είχαμε αφήξεις κατά απόβλους πλοίων μετά το yacht show το αντίστοιχο σε αριθμό 1.200 σκαφών. Αυτό και μόνο νομίζω ότι λειτουργεί και πρέπει να λειτουργήσει και αυξητικά και θετικά.